Σήμερα θα παίξουμε Rivals και ανυπομονώ πάρα πολύ. Έχω παίξει και μόνος μου, είναι η αλήθεια. Έχω κάποια όπλα, παίζω sniper, αλλά εντάξει. Νομίζω θα τα πάμε τέλεια. Ο σκοπός μας σήμερα είναι τα 1000 likes, ελπίζω να τα καταφέρουμε και πάμε. Λοιπόν, έχουμε εδώ 103 case και πάμε να παίξουμε το πρώτο μας match. Λοιπόν, πάμε πρώτη φορά Rivals σε YouTube, στο κανάλι μου, το ξέρω, παίζεται πολύ, οπότε ναι, το έκανα. Και στα σχόλια, παιδιά, θα σας γράψω κάποιους κωδικούς στα Rivals, οποίους τους βάζετε και θα πάρετε free rewards. Θα σας τους βάλω και θα πάρετε free rewards. Εντάξει, στο τέλος του βίντεο, αν τους ξέρετε, εντάξει, δεν χρειάζεται να τους βάλετε, αλλά ναι. Όπα, φίλος. Όχι, με σκότωσε με knife. Θέλει να παίξω με knife αυτός. Όχι με spear, ωραία. Sniper και θα πάμε με knife αυτή τη φορά. Knife. Έχει jump το boss, μπορώ να το χρησιμοποιάω. Όχι, χάκι. Ναι, headshot. Να κάνουμε και... πάμε αυτό. Πουμ. Πάμε. 1, 2, 3. Knife. And... Bro. Boom. Headshot. GG's. Έτσι θα παίζω, λοιπόν. Πάμε. Εδώ, εκεί, αυτό. I miss that. Όχι! Με σκόρωσε με sniper. Μου φαίνεται ότι πρέπει να παίξω κι εγώ λίγο με sniper. Παίζω πολύ με knife. Παρόλο που τελευταία παίζω πολύ με spear. Όταν με δυσκολεύουν παίζω με knife. Επειδή το spear είναι το χαλαρό μου mode. Και αν μου πείτε ότι το spear είναι καλύτερο από το knife, δεν ξέρετε να παίζετε Rivals. Το knife μπορεί να βγάλει one shot, το spear δεν μπορεί αυτό να το κάνει. Ευτυχώς δεν μπορώ να παίξω τον deck του knife που παίζετε όλοι. Εκείνο με τον bow, τα daggers και το knife. Δεν μπορώ. Εδώ, ναι, όχι! Πρέπει να βάλω κατάνα, μου φαίνεται. Θα βάλω κατάνα. Αν βάλω κατάνα, ίσως, να μην μπορεί να με τύχει. Ή μήπως έρθω από κοντά του. Εδώ sniper. Πώς, παιδιά, χάσαμε το πρώτο match. Εντάξει, ξέχασα να σας δείξω τα level μου και αυτά όλα. Στο pass είμαι εδώ, level 36. Εδώ έχω 72 levels. Τα όπλα μου είναι αυτά εδώ πέρα που βλέπετε. Μαζεύω για τα energy pistols. Αυτό το energy pistols ή το screenshot. Και ναι. Και γράψτε μου στα σχόλια, επειδή προσπαθώ να βρω τον jump pad που βρίσκει στα jump site. Θα τα αφήσω πάνω σας επειδή ψάχνω και δεν το βρίσκω. Λοιπόν, τώρα πάμε να παίξουμε ένα V1. Άλλη μία φορά. Και πάμε να δούμε πώς θα πάει αυτή τη φορά. Και αυτή τη φορά δυστυχώς δεν θα χρησιμοποιήσω κατάνα.
η πηγή του κατάνα δεν είναι τόσο καλό όσο το knife το spear. Περιμένω να κάνει loading κάποιον και θα γράψω και στο chat κάτι. Ένα λεπτό. Δείτε, παιδιά, εγώ μέσα στο chat γράφω πάντα ένα βγαίνα για skin case batch και πιάω ένα τζάμπα, αλλά κανένας δεν πέφτει στην παγίδα μου. Ναι, αν κάποιος double subscriber μου κάνει give, να το ευχαριστήσω, αλλά δεν νομίζω. Ωραία, να. Λοιπόν, δείτε παιδιά, πάντα κάνω αυτό. Όταν είναι ωραία εδώ, κάνουμε αυτό, γράφω αυτό και μου γράφει αυτό και του γράφω. Εδώ ένα βγαίνα skin case και χωρίς καν να απαντήσουν. Όχι, είναι αυτό. Ποιος είναι αυτός? Όχι, όχι. Μου πεις ότι έχει RPG αυτός. RPG. Όχι. Όχι. Το snipe, το RPG είναι αυτό που countάει το να... Όχι. Εντάξει, ωραία, ήρεμα, θα παίξουμε με sniper, τώρα daggers, knife και shuttle. Και αυτή τη φορά θα παίξουμε εδώ. Εδώ, ένα εδώ, boom. Πάμε στο δικό του. Όχι, όχι. Όχι πάλι. Παμ! GG. Πάμε GG's. GG. GG, πάμε. 1, 2, 3 και πάμε. Όχι. Παιδιά, δεν είμαι pay to win παίχτης σε αυτό Rivals, οπότε δεν μπορώ να έχω κανένα legendary όπλο. Και αν μου πείτε ότι το spear που το βρήκες είναι από το pass. Και είναι το πρώτο μου legendary όπλο. Είναι ο μόνος λόγος που έχω legendary όπλο. Δεν έχει άλλο λόγο που έχω legendary. Αν είχα. Παίζει με RPG. Θα με αναγκάσει να παίξω κι εγώ με RPG, οπότε θα παίξω RPG, daggers, θα παίξω λίγο με skits. Και εγώ να παίξω με skits. Λοιπόν, daggers, θα τον παίξω λίγο με τα daggers εδώ. Spear. Μπορώ να χρησιμοποιήσω το δικό του spear, αντί για να έχω εγώ spear. Εδώ, ένα. Εδώ, έλα, ωραίος. Σε έχω φίλε. Έλα, ένα hit ακόμα. Όχι! Με βρήκε headshot. Νομίζω μόνο μία λύση υπάρχει. Πρέπει να παίξουμε όσο πιο καλύτερα γίνεται. Δεν γίνεται. Χάσουμε και δεύτερο μάτι συνεχόμενα. Εσάς. Ένα εδώ. Έλα, λίγο με τον daggers. Daggers με τον daggers. Λοιπόν, switch. Πάμε. Παιδιά, αν θέλετε να μου δώσετε κάποιο tip πώς να παίζω καλύτερα Rivals, πείτε το, γιατί είμαι άχρηστος. Θα το πούμε ότι είμαι άχρηστος στα Rivals. Οπότε ναι, θα προσπαθήσω να βελτιωθώ και θα παίξω λίγο παραπάνω. Λοιπόν, τώρα θα παίξουμε ακόμα 2 μάτς και μετά να τελειώσουμε. Και ξανά την επόμενη φορά να μου γράφετε αν σας άρεσε να ξανακάνουμε Rivals βίντεο και να κάνουμε και opening, αλλά όχι με το summer skin που θα πάρω σε μια στιγμή. Θα πάρω ένα summer skin case από rewards, οπότε ναι, θα το κάνω βίντεο. Πάμε spear ξανά τώρα. Εδώ. Όχι. GG. GG's. GG.
Έχασα το. Έχασα. Έχει spear, πες μου. Έχει spear, ναι, έχει spear. Όχι, όχι, όχι. Στο μόλοτον. Όχι. Πού είναι. Όπα. Είναι μπροστά μου τόση ώρα. Και δεν το κατάλαβα. Όχι, είχε εξόγκαν. Τι είναι αυτό. Τι είναι αυτό, είχε εξόγκαν. Όχι, είχε αυτό το όπλο. Εγώ δεν έχω λες το όπλο, φίλε. Μπουμ! Για άλλη μια φορά GG. Για άλλη μια φορά GG. Και πάμε. Να παίξουμε αυτό που κάνουν όλοι. Να δω. Τι! Πώς το έκανε, παιδιά. Αν εσείς δείτε το replay εσείς στο βίντεο, εγώ θα το μελετήσω λίγο πιο μετά αυτό πώς έγινε. Πούμε τώρα. Τι πέταεις έχει αυτό το πράγμα. Πώς. Πραγματικά με μπέρδεψε αυτός. Πού το βρήκε αυτό το skin έτσι. Λοιπόν, πάμε. Θα το βάλω εδώ. Όπα, θα αρχίσει να με κοροϊδεύει αυτός. Όχι, φίλε, τώρα κάνε lock-in. Κάνε lock-in. Κάνε lock-in. Έκανε lock-in, έκανε lock-in, έκανε lock-in, έκανε lock-in. Πίσω κι εγώ εδώ. Πίσω εδώ πηδάει αυτός. Έτσι θα δούμε. Έτσι εδώ. Μπουμ. Άλλη το φίλε. Φίλες έχω. Φίλες έχω. Φίλες έχω. Φίλες έχω. Όχι, όχι, δεν γίνεται, δεν γίνεται. Όχι, θα χάσω, δεν θα χάσω. Δεν θα χάσω άλλη μια φορά. Χάσαμε ήδη 2 φορές. Όχι, όχι, όχι. Όχι, αυτός ο φίλε. Συνέχεια. Συνέχεια με σκοτώνει, βρε φίλε. Λοιπόν, πάμε. Τελευταία προσπάθεια. Τελευταία. Ναι! 3, 2, 4, 34. Let's go, φύγαμε. Πάμε, παιδιά, λοιπόν. Πού και λέμε. Δεν έχουμε πολλές ελπίδες τώρα. I missed that, bro. Τι θα το κάνει. Δεν μπορείς να με κάνεις ξανά snipe και δεύτερη φορά και να χάσω πάλι. Δεν γίνεται. Όχι, έτσι θα το επιτρέψω εγώ αυτό. Λοιπόν. Όχι, παιδιά, νομίζω χάσα, παιδιά, χάσαμε πάλι. Χάσαμε πάλι, φίλε. Πώς γίνεται να είμαι τόσο νουμπάς. Λοιπόν. Εντάξει, παιδιά. Οκ, αν σας άρεσε, παιδιά, πείτε μου να το ξανακάνω, οπότε bye.